Σήμερα θα δούμε 7 παράξενες ιστορίες από τη σκοτεινή περίοδο του Μεσαίωνα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Το 1591 στην Πολωνία, στην επαρχία της Σιλασίας, ένας νεκρός έπαθε αυτό ακριβώς που του άξιζε, πέθανε ξανά. Πιο συγκεκριμένα, ένας τσαγκάρης θαύτηκε σε αγιασμένο χώμα, καθώς η γυναίκα του έκρυψε ότι είχε υποπέσει στο θανάσιμο αμάρτημα της αυτοχειρίας. Η αλήθεια όμως αποκαλύφθηκε, σύμφωνα με το φιλόσοφο του Cambridge Henry Moore, όταν ένα φάντασμα με ακριβώς το ίδιο παρουσιαστικό και αντίσιμο με τον νεκρό άρχισε να κυνηγάει τους κατοίκους της πόλης. Γι' αυτόν τον λόγο το πτώμα ξεθάφτηκε με εντολή των δικαστών και ξαναθάφτηκε κάτω από τις κρεμάλες, αλλά το φάντασμα συνέχισε να τρομοκρατεί τους κατοίκους. Οι δικαστές τότε έδωσαν εκ νέου εντολή να ξεθαφτεί και τότε είδαν ότι ήταν σε καλύτερη κατάσταση ακόμα και από την πρώτη μέρα της ταφής του. Με νέα εντολή της δικαιοσύνης, οι ντόπιοι έκοψαν το κεφάλι, τα χέρια και τα πόδια του, αφαίρεσαν την καρδιά του και τα έκαψαν με τη τέφρα και στη συνέχεια τα πέταξαν σε ποτάμι. Και το φάντασμα δεν το ξαναείδε ποτέ κανείς. Το 1457 ο 5χρονος Γέχαν Μάρτιν έπεσε θύμα δολοφονίας μιας αιμοδιψούς γουρούνας μπροστά στα μάτια των 6 απαθών γουρουνοπούλων της. Η γουρούνα και τα 6 παιδιά της συνελήφθησαν αμέσως, όπως τα συνέβαινε σε κάθε ένομη πολιτεία, και οδηγήθηκαν μπροστά στο δικαστήριο. Σύμφωνα με τις συνήθειες του δικαστηρίου της Βουργουνδίας, ο ιδιοκτήτης των γουρουνιών κλήθηκε για να προβεί σε ενστάσεις που αφορούσαν την ποινή και την απονομή της δικαιοσύνης επί των ζώων. Ωστόσο, ο ίδιος παραιτήθηκε αυτού του δικαιώματος για να μην βρεθεί μπλεγμένος και ο εισαγγελέας ζήτησε την ποινή του θανάτου για το ζωντανό. Ο δικαστής συμφώνησε με την πρόταση του εισαγγελέα και καταδίκασε τη γουρούνα σε θάνατο. Η γουρούνα κρεμάστηκε από μια βελανιδιά με τη βοήθεια ενός δήμιου από μια γειτονική πόλη. Από την άλλη μεριά, τα γουρουνάκια αθωώθηκαν γιατί παρά το γεγονός ότι βρέθηκε αίμα πάνω τους, δεν υπήρξε καμία σαφής απόδειξη ότι είχαν συμμετάσχει στην κατακρεούργηση του αποθανόντος. Το 1573 στη Λιόν, ένας άνθρωπος ονόματι Ζιλ Γκαρινιέ κάηκε ζωντανός με την κατηγορία της λυκανθροπίας κατ' εξακολούθηση. Αν και για εκείνη την περίοδο κάτι τέτοιο δεν ήταν ιδιαίτερα σπάνιο, ωστόσο είχε ενδιαφέρον γιατί η καταδίκη έγινε από κανονικό δικαστήριο και όχι από την Ιερά Εξέταση. Η περιγραφή του Γάλλου δικηγόρου Ζαν Μποντέν για τα εγκλήματα που διέπραξε ο λυκάνθρωπος έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Την ημέρα της εορτής του Αγίου Μιχαήλ με τη μορφή λυκανθρώπου άρπαξε ένα μικρό κορίτσι 10-12 χρονών. Τη σκότωσε με τα χέρια του που είχαν νύχια ζώου και έφαγε τη σάρκα από τους μυρούς και τα χέρια της και πήγε και ένα μέρος στη γυναίκα του. Ένα μήνα μετά άρπαξε άλλο ένα κορίτσι και το σκότωσε. Σκόπευε να τη φάει, αλλά τον εμπόδισαν 3 άνθρωποι. Και 15 μέρες αργότερα στραγγάλισε άλλο ένα μικρό παιδί 10 ετών στον αμπελώνα του Γκρεντιζάν και έφαγε τη σάρκα του. Αργότερα σκότωσε άλλο ένα αγόρι στο δάσος του χωριού Περούς με σκοπό να το φάει αν δεν τον είχαν εμποδίσει, όπως ο ίδιος ομολόγησε χωρίς βία ή εξαναγκασμό. Ομολόγησε χωρίς βία και εξαναγκασμό ότι ήταν λυκάνθρωπος. Οι κάτοικοι μιας κομμόπολης στη Γαλλία έκαναν αγωγή σε μύγες για την καταστροφή ενός αμπελώνα. Η πρώτη τους απόπειρα να διώξουν μέσω της δικαστικής οδού στα έντομα έγινε το 1545. Στην περίπτωση αυτή το δικαστήριο αποφάνθηκε ότι ήταν ανάρμοστο να ενεργήσει με απερισκεψία και βιασύνη απέναντι στα ζώα. Ωστόσο, κάπου 30 χρόνια αργότερα οι μύγες επέστρεψαν και η σοδιά χάθηκε ξανά. Αυτή τη φορά το δικαστήριο δέχτηκε μια τυπική αγωγή εναντίον των εντόμων και ανέθεσε στον Αντουάν Φιγιό, έναν διακεκριμένο ειδικό του εκκλησιαστικού δικαίου, να αναλάβει την υπεράσπισή τους. Τον Ιούνιο του 1587 ο Φιγιό υποστήριξε ότι οι ενάγοντες ήταν άδικοι, καθώς οι πελάτες του, όπως όλα τα πλάσματα του Θεού, είχαν διαταχθεί από αυτόν να αυξάνονται και πληθύνονται. Οι κάτοικοι συμφώνησαν ότι είχε δίκιο ο δικηγόρος και αποφάσισαν να αφήσουν ένα κομμάτι γης για τις μύγες έξω από τον αμπελώνα.
Το 1485 στο Μέλανα Δρυμό έγινε μια ασυνήθιστη δίκη. Μια γυναίκα ύποπτη για μαγεία προσήχθη ενώπιον του φεουδαρχικού δικαστηρίου του Κόμι του Φίρστενμπεργκ. Ο Κόμις, αντί να εμπιστευτεί την ετυμηγορία στην ανθρώπινη κρίση, αποφάσισε να αναθέσει το ζήτημα στη κρίση του Θεού. Η ύποπτη ως μάγισσα υποβλήθηκε στη δοκιμασία του πυρακτωμένου σιδήρου. Σύμφωνα με αυτή τη δοκιμασία, το άτομο που κατηγορούνταν ήταν αναγκασμένο να πάρει ένα πυρακτωμένο σίδερο από το καμίνι και να το μεταφέρει για 3 βήματα. Τα χέρια του θα δένονταν για 3 ημέρες και έπειτα θα επιθεωρούνταν η πληγή. Θα κρινόταν αθώος αν η πληγή είχε πουλωθεί καθαρά, αλλά θα καταδικαζόταν αν την έβρισκαν υγρή ή αποχρωματισμένη. Ο Ντάρεν Όλμπριτς επιμένει: το γεγονός δεν ήταν παράλογο, γιατί τότε οι άνθρωποι πίστευαν ότι οι νεκροί μπορούν να περπατήσουν και μάλιστα ότι αυτό θα γίνει μαζικά την ώρα της Δευτέρας Παρουσίας και ότι οι μάγισσες μπορούν να πετάξουν. Μια άλλη ασυνήθιστη επίδειξη ικανότητας των δαιμόνων που προκαλούσαν πάντα αναστάτωση συνέβη στο Ανεσί στη Σαβοία το 1585 με ένα δαιμονισμένο μήλο. Στην άκρη της γέφυρας του Ασλί εθεάθη επί 2 ώρες ένα μήλο, από το οποίο έβγαινε ένας τόσο έντονος και συγκεχημένος θόρυβος που οι άνθρωποι φοβούνταν να περάσουν από εκεί παρόλο που ήταν μια συνηθισμένη μέρα. Όλοι έτρεξαν να δουν αυτό το πράγμα, αν και κανένας δεν τολμούσε να το πλησιάσει. Μέχρι που, όπως συμβαίνει πάντα, ένας άντρας πιο τολμηρός από τους υπόλοιπους πήρε μια μακριά βέργα και έριξε το μήλο μέσα σε ένα κανάλι που έρχεται από τη λίμνη του Ανεσί και περνάει κάτω από τη γέφυρα. Έκτοτε δεν ξανακούστηκε τίποτα. Ο δάσκαλος Τζον Κάνιγκαμ ζήτησε από το μαθητή του να πάρει τρίχες από το εδείο της αδερφής του, ώστε να μπορέσει να τις χρησιμοποιήσει ως ερωτικά μάγια. Ευτυχώς για το κορίτσι, η μητέρα της ανακάλυψε το σχέδιο και αντικατέστησε τις τρίχες της κόρης της με κάποιες από το αντίστοιχο μέρος του σώματος μιας μικρής αγελάδας. Ο δάσκαλος, νομίζοντας πως πράγματι ήταν οι τρίχες της Παρθένας, ευθύς άσκησε τη τέχνη του πάνω τους. Όμως, πριν καλά ολοκληρώσει το έργο του, η νεαρή αγελάδα από την οποία προέρχονταν οι τρίχες μπήκε από την πόρτα και πήγε κατευθείαν στο δάσκαλο, χορεύοντας και πηδώντας πάνω του και ακολουθώντας τον εμπρός από την εκκλησία και σε οποιοδήποτε άλλο μέρος πήγαινε, προς μεγάλη απορία των κατοίκων της πόλης. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για τις ιστορίες. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.